Γεια σας. Είμαι ο Νίκος Κελαϊδίτης. Κατεβαίνω υποψήφιος με το συνδυασμό Αθήνα Ψηλά του Κώστα Μπακογιάννη. Είμαι Αθηναίος πολίτης, γεννήθηκα, μεγάλωσα, εργάζομαι και συνεχίζω να βρίσκομαι στην όμορφη πόλη μας στην Αθήνα. Θα κάνουμε ένα μικρό περίπατο. Ένα περίπατο σε διάφορα μέρη της Αθήνας για να δούμε τι έχει γίνει τα τελευταία χρόνια, τι μπορούμε να απολαύσουμε, τι μπορούν να απολαύσουν τα παιδιά μας, οι γονείς μας, οι άνθρωποι με κινητικά προβλήματα, αλλά και εμείς όλοι οι υπόλοιποι που ζούμε, εργαζόμαστε και βιώνουμε σε μια μεγαλόπολη όπως είναι η Αθήνα μας. Σε μια σύγχρονη πόλη η οποία εξελίσσεται και θα γίνει ακόμα πιο σύγχρονη και ακόμα πιο φιλική προς τους κατοίκους και τους επισκέπτες της. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε τον περίπατό μας στην Αθήνα.